ένα παιχνίδι μέτριο, χωρίς ρυθμό, χωρίς μεγάλη διάθεση από ποδόσφαιρο και από τις δύο ομάδες, από τους ποδοσφαιριστές και των δύο ομάδων, κυρίως στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο η ομάδα της Καβάλας ήταν καλύτερη, είχε μεγαλύτερη διάθεση, δημιούργησε περισσότερες ευκαιρίες και δίκαια κέρδισε το παιχνίδι. Δεν μπορούμε να αναλύσουμε πολλά σε αυτό το παιχνίδι, καθώς δεν υπήρχε και ιδιαίτερο βαθμολογικό ενδιαφέρον. Οπότε το μόνο που έμενε είναι να παίξουν κάποια νέα παιδιά για να έχουν συμμετοχή και να τους δούμε κι εμείς κατά πόσο μπορούν να τα απεξέλθουν σε επαγγελματική κατηγορία. Θα συμφωνήσω και εγώ με αυτά που είπε ο κύριος Κοφίδης. Είναι ακριβώς η εικόνα του παιχνιδιού, αυτά που ανέφερε. Αυτά που θέλω να πω εγώ δεν αφορούν το παιχνίδι, μια και τα είπε όλα ο συνάδελφός μου. Θέλω να πω ότι αυτή η ομάδα έχει ταλέντο. Έκλεισε τη χρονιά με μεγάλη αξιοπρέπεια και τα παιδιά αυτά που αγωνιστήκανε κυρίως από το δεύτερο γύρο και μετά κρατήσαν την ομάδα σε καλό επίπεδο, παρόλες τις δυσκολίες. Για να φτάσουν ψηλά χρειάζονται πολλή δουλειά. Έμεσα από τις προπονήσεις, γιατί και δείχνουν ότι έχουν διάθεση να μάθουν, ακούν τον προπονητή τους, ακούνε τους μεγαλύτερους παίχτες όπως είναι ο Γιάννης και σιγά σιγά φτάσαν σε ένα επίπεδο, ενώ παίζαν στη δεύτερη ομάδα μέχρι πριν 3 μήνες, φτάσαν σε επίπεδο να κερδίζουν παιχνίδια της Football League. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχουν πολλοί παίχτες όπως είναι ο Κάργας και ο Ντόσης, οι οποίοι είναι σε πολύ καλό επίπεδο, χωρίς να υστερούν όλοι οι υπόλοιποι, οι οποίοι όπως είπα και πριν μαθαίνουν συνέχεια. Παράδειγμα, ένα παιχνίδι όπως ήταν με τη Λάρισα, το οποίο το παίξανε πάρα πολύ σωστά. Ένα παιχνίδι όπως ήταν το προηγούμενο με την Επανομή, που δείξανε πάθος και γι' αυτό το λόγο και δεχτήκαμε και μία κόκκινη κάρτα. Επίσης μία άλλη κόκκινη κάρτα, γιατί ο Μπρατσιάνη δεν ήθελε να τιμωρηθεί, γιατί θέλει να παίξει, να χάσει μόνο έναν αγώνα. Νομίζω ότι όλα αυτά δείχνουν ότι οι παίχτες μπήκανε στο ρόλο τους, παρόλο που είναι νεαροί σε ηλικία και είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Τέλος θέλω να πω ότι σε όλη αυτή την πορεία, σε όλη αυτή τη χρονιά που έκλεισε με αξιοπρέπεια, βοήθησαν πάρα πολύ οι έμπειροι ποδοσφαιριστές, βοήθησε πάρα πολύ ο κύριος Τσαλίγης όπως ξέρετε και κάποιοι άλλοι αφανείς εργάτες αυτής της ομάδας όπως είναι οι φροντιστές και κάποιοι άλλοι κύριοι και βγήκε με αξιοπρέπεια και τελειώσαμε έτσι πολύ ευχάριστα με ένα θετικό αποτέλεσμα έτσι το παιχνίδι. Ευχαριστούμε επίσης και πάρα πολύ και τον κόσμο μας, ο οποίος μας στήριξε, και συγχαρητήρια και στον κύριο Σάβα Κοφίδη, γιατί από ό,τι γνωρίζω και αυτή είναι μια ομάδα που έχει τα προβλήματά της και είναι πολύ δύσκολο να κάνεις τον προπονητή ή οποιαδήποτε άλλη δουλειά μέσα σε μια ομάδα που έχει προβλήματα. Και καλή χρονιά να έχουμε. Ήρθαμε να παίξουμε σήμερα ένα παιχνίδι στην Καβάλα, χωρίς το βαθμολογικό άγχος, ελεύθερα και προσπαθήσαμε να βγάλουμε κάποια πράγματα. Στο πρώτο ημίχρονο προσπαθήσαμε, στο δεύτερο φάνηκε ότι η Καβάλα ζήτησε περισσότερο το παιχνίδι. Δεχτήκαμε 2 γκολ, προσπαθήσαμε να αντιδράσουμε με τον γκολ του Άρτσε, αλλά δεν μπορέσαμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα. Προσπαθήσαμε. Εύχομαι στην Καβάλα καλό καλοκαίρι και υγεία πάνω απ' όλα. Για το παιχνίδι θέλω να πω πολλά, τα είπε ο κ. Κοφίδης. Θα ήθελα να πω 2-3 λόγια εκ μέρους όλων των ποδοσφαιριστών. Ήταν μια δύσκολη χρονιά για μας. Ξεκινήσαμε 10 μέρες πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα, χωρίς προετοιμασία, με πολλές φιλοδοξίες στην αρχή και στόχο να μπούμε στα play-off. Τα πολλά προβλήματα όμως μας αναγκάσανε να κάνουμε πολλές αλλαγές και στο τέλος να τελειώσουμε τουλάχιστον με αξιοπρέπεια αυτό το πρωτάθλημα. Εκ μέρους όλων των ποδοσφαιριστών, λοιπόν, ευχαριστούμε τους τρεις τεχνικούς, τον κύριο Βασιλακάκη, τον κύριο Παπαδόπουλο και τον κύριο Μαραντά για όλη αυτή την προσπάθεια, όλους τους βοηθούς, τον κύριο Τσαλίκη που ήταν κάθε μέρα μαζί μας και όλους τους αφανείς ήρωες, όπως είπε και ο προπονητής μου, που μας βοήθησαν σε αυτή τη δύσκολη χρονιά. Εμείς, όπως είπα, τελειώσαμε αξιοπρεπώς αυτή τη χρονιά και αφήνουμε κληρονομιά για την επόμενη, αυτούς τους νεαρούς ποδοσφαιριστές που είδατε που είναι αρκετοί, ένα κορμό που ώστε να έχει στόχο αυτή η ομάδα κάτι καλύτερο του χρόνου. Καλό καλοκαίρι σε όλους, στους συνάδελφους επίσης καλό καλοκαίρι και εύχομαι του χρόνου στο ό,τι καλύτερο. Δεν έτρεξα. Όλη η ομάδα, όλα τα παιδιά τα τελευταία παιχνίδια. Δείχνεις και έδειξες και τα τελευταία παιχνίδια και τα προηγούμενα παιχνίδια. Δείχνεις μια
Όπως είπε και ο προπονητής, μείναμε 3-4 μεγάλοι και πολύ νεαρά παιδιά. Αυτά τα παιδιά θέλαν κάποιους να τους δείξουν πώς ακριβώς πρέπει να αγωνίζονται. Εμείς αναλάβαμε αυτό το βάρος και προσπαθήσαμε, τους τραβήξαμε και η ομάδα κατόρθωσε, όπως είπα, να τελειώσει αξιοπρεπώς το πρωτάθλημα. Ευχαριστούμε πολύ. Όχι, δεν είπα κάτι τέτοιο. Δεν είπα κάτι τέτοιο, ούτε σταματάω το πόδι. Ναι. Από ό,τι κατάλαβα, είπα ότι λογικά φεύγουμε. Επειδή είπα. Όχι, δεν έχει. Με τη διοίκηση έχουμε ακόμα μία εβδομάδα μπροστά μας που θα έχουμε προπονήσεις και μετά θα αρχίσουν συζητήσεις με τη διοίκηση. Κανένας δεν έχει πει ότι φεύγει ή ότι μένει. Κανένας δεν είναι σίγουρος. Θα ξεκινήσουν συζητήσεις και όλα είναι ανοιχτά. Έχετε δηλαδή προθέσει από τη διοίκηση να κάνετε συζητήσεις? Θα μιλήσουμε, ναι.